Σεβαστέ Πατέρα Βασίλειε, αγαπητές κυρίες, αγαπητοί κύριοι, καλησπέρα σας. Θα ήθελα αρχικά να εκφράσω τις προσωπικές ευχαριστίες μου στο Διοικητικό Συμβούλιο για την τιμητική πρόσκληση και βέβαια να συγχαρώ αυτό το νυν Διοικητικό Συμβούλιο, τους ανθρώπους που υπηρετούν την Εύξηνο Λέσχη Αλμοπίας σήμερα για την πρωτοβουλία διοργάνωσης του παρόντος Συνεδρίου Ιστορίας, Λογογραφίας και Πολιτισμού με τη στήριξη του Δήμου, με αφορμή την επέτειο συμπλήρωσης 50 ετών από την ίδρυση του Σωματείου. Όπως ακούσαμε πολύ σωστά, όπως θυμάμαι τα λόγια του Αντιδημάρχου, πράγματι είναι ένα συνέδριο που έχει τον επιστημονικό χαρακτήρα του, το ένα κομμάτι, από την άλλη όμως είναι μια ευκαιρία απολογισμού, αναστοχασμού, αλλά και αποφάσεων για το μέλλον. Ακούσαμε βέβαια και την πολυετή πια, την πεντηκονταετή δράση, προσφορά του ιστορικού πια για την περιοχή Σωματείου από τον Πρόεδρο και βέβαια με αυτόν τον τρόπο εκφράζουμε τις χάριτες, οφείλουμε χάριτες και ευγνωμοσύνη σε όλους αυτούς που στήριξαν και στηρίζουν την Εύξηνο Λέσχη Αλμοπίας. Κυρίες και κύριοι, η σημερινή εισήγησή μου επέχει τη θέση μιας ιδιαίτερα σύντομης για την οικονομία του χρόνου εισαγωγής, μιας χρήσιμης, πιστεύω, τοποθέτησης στον χώρο που αναπτύχθηκε ο ελληνισμός στις νότιες ακτές του Ευξήνου Πόντου, αλλά τοποθέτησης και στο χρόνο, στη διάρκεια δηλαδή της νεότερης ιστορίας, η οποία ουσιαστικά εκτείνεται από την άλωση της πόλης, την κατάλυση της αυτοκρατορίας των Κομνηνών για τον ελληνισμό του Πόντου, μέχρι το 1922. Η γεωγραφία και η ιστορία μαζί. Αυτό έτσι κι αλλιώς ακολουθούμε ως κανόνα στην έδρα Ποντιακών Σπουδών, καθώς μόνον έτσι μπορεί κανείς να αντιληφθεί και να ερμηνεύσει καλύτερα τα γεγονότα στο παρελθόν, αλλά και στο σήμερα, λόγου χάρη γεωπολιτικά και γεωστρατηγικά σχέδια και συμφέροντα. Και είναι, όπως θα προχωρήσουμε αμέσως παρακάτω, για μια διευκρίνηση κάποιων όρων που διαπιστώνουμε ότι είναι άγνωστοι ή δεν είναι τουλάχιστον σαφείς όχι μόνο στις νέες γενιές, αλλά και στους μεγαλύτερους. Ο Εύξηνος Πόντος, λοιπόν, είναι μια από τις καλύτερα χαρτογραφημένες περιοχές του κόσμου, σύμφωνα με τους ειδικούς της χαρτογραφίας, όπως μας λένε το Εργαστήριο Χαρτογραφίας και Γεωγραφικής Ανάλυσης του Πολυτεχνείου του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Γεγονός που καταδεικνύει, κρίνοντας από το πλήθος των εμπορικών πόλεων και λιμανιών και τους πορτολάνους, τους ναυτικούς χάρτες, με πυκνό, ναυτικοί χάρτες με πυκνό δίκτυο δρομολογιών, το μεγάλο ενδιαφέρον που είχε η περιοχή ήδη από τους αρχαίους χρόνους. Αργότερα γίνεται πλέον ευρύτερα γνωστός ο Εύξηνος Πόντος ως Μαύρη Θάλασσα, με διάφορες εκδοχές για την ετυμολογία του όρου. Οι αρχαίοι Έλληνες γνώρισαν τα εδάφη εκείθεν του Αιγαίου, ουσιαστικά την παράλια ζώνη, αρχικά, με την ονομασία που είχαν δώσει ήδη οι γηγενείς κατοικοί τους, Ασία. Στη συνέχεια και κυρίως στα χρόνια της Ρωμαϊκής κυριαρχίας, καθώς η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία επεκτηνόταν ολοένα ανατολικότερα, ο όρος διευρύνθηκε και έγινε η διαφοροποίηση ανάμεσα στην εντεύθεν Ασία και την εκείθεν Ασία. Η Μικρά Ασία, σπανιότερα Ελλάσσον Ασία, είναι το δυτικότερο άκρο της Ασίας, μια χερσόνησος που ουσιαστικά είναι ένα μικρό τμήμα της Μεγάλης Ηπείρου. Λέγεται ότι ο όρος χρησιμοποιήθηκε για πρώτη φορά από τον συγγραφέα Παύλο Ορώσιο περίπου τον 5ο αιώνα μετά Χριστόν, αλλά σύμφωνα με τη μελέτη του Ρώσου γεωλόγου, γεωγράφου του Πέτερ Τσίχατσεφ, σχετικά με τη γεωγραφική, στατιστική και αρχαιολογική περιγραφή της περιοχής, η ονομασία ήταν γνωστή ήδη από την εποχή του Ομήρου και του γεωγράφου Στράβωνα. Στους Βυζαντινούς χρόνους άρχισε η χρήση και του όρου για τη Μικρά Ασία, Ανατολή ή Ανατολία, ανατολικές επαρχίες της Αυτοκρατορίας, ονομασία που παγιώθηκε από τους Οθωμανούς ως Ανατολού. Αργότερα οι Ευρωπαίοι και κυρίως οι έμποροι και οι ναυτικοί την αποκαλούσαν Λεβάντ και Orient φυσικά, με τον Πόντο να αποτελεί για αυτούς αναπόσπαστο κομμάτι γεωγραφικά, τουλάχιστον μέχρι και τα μέσα του 19ου αιώνα. Βλέπουμε ότι, και έτσι πρέπει να το βλέπει κανείς, τον Πόντο ως κομμάτι, τη μεγάλη εικόνα, ως κομμάτι του μικρασιατικού χώρου και της νοτιοανατολικής Ευρώπης, βέβαια, και της Μεσογείου. Για του λόγου το αληθές, βλέπουμε περιηγητικά κείμενα του 18ου και 19ου αιώνα, όπου αναφέρεται Μικρά Ασία, Ανατολή, Orient, Λεβάντ, από φυσιοδίφες, αρχαιοδίφες.
ιστοριοδίφες, κάποιοι με ύποπτο ρόλο βέβαια και ως αρχαιοκάπηλοι, κάποιοι ως από τους ντιλετάντι από τη Μεγάλη Βρετανία, από τη Βρετανία, αλλά και από την Ευρώπη γενικότερα, οι νέοι που θεωρούσαν αναγκαίο να γνωρίσουν την κλασική Ελλάδα αλλά και το μικρασιατικό χώρο, πραγματοποιώντας το μεγάλο ταξίδι, το Grand Tour. Ο όρος, βέβαια, υπάρχει βέβαια και πόντος βέβαια γεωγραφικά θα τον δούμε και στον Πολεομενιακό πόντο, αλλά και στο θέμα Χαλδίας και στην Βυζαντινή περίοδο. Αλλά χρησιμοποιείται από κάποιους και σε αυτά τα περιηγητικά κείμενα κατά εξαίρεση όμως. Ο όρος πόντος σημαίνει θάλασσα, πέλαγος ανοιχτό και ανήσυχο. Στην ελληνική μυθολογία, άλλωστε, ο πόντος ως προσωποποίηση του υγρού στοιχείου ήταν γιος της Γαίας και του Εθέρος, πατέρας του Νηρέα. Η γνωριμία των Ελλήνων με τις νότιες ακτές του Ευξήνου Πόντου έχει πιθανότατα την αφετηρία της το 1000 π.Χ. πριν από την αρχαϊκή εποχή και την πραγματοποίηση του δευτέρου οπικισμού. Αυτό καταδεικνύουν οι συχνότατες αναφορές της ελληνικής μυθολογίας για την περιοχή από τις πολεμοχαρείς Αμαζόνες και τη βασίλισσά τους Ιππολίτη, τη θεόσταλτη τη ζώνη της οποίας απέσπασε ο Ηρακλής κατά τον ένατο άθλο του, έως το ταξίδι του Φρίξου και της Έλλης στην πλάτη του χρυσόμαλου υπτάμενου κρυαριού, την εκστρατεία των αργαναυτών του Ιάσονα στην Κολχίδα, τον προμηθέα δεσμό της στον Κάφκασο, τις περιπλανήσεις του Μικηναίου Ορέστη στη Θωανία κλπ. Οι γνωστοί μύθοι αποτυπώνουν στην πραγματικότητα τη γενικευμένη και συντονισμένη παρουσία των ελληνικών φύλων στον Εύξηνο Πόντο, χάρη στα οποία επιτεύχθηκε η διοχέτευση πλεοναζόντων πληθυσμών από τις Μητροπόλεις και ταυτόχρονα η αναζήτηση πρώτων υλών, λόγω χάρη μεταλλευμάτων, και άλλων αγαθών, σίτου, ξυλίας, λιναριού κλπ. Γενικότερα οι Έλληνες επεδίωκαν τον έλεγχο της εμπορικής οδού προς τον Εύξηνο Πόντο και την Ανατολή για τη διεξαγωγή εκεί του εισαγωγικού και εξαγωγικού εμπορίου, μια μόνιμη δραστηριότητα ανά τους αιώνες. Με την πάροδο των αιώνων, λοιπόν, για τους Έλληνες, Πόντος δεν ήταν πλέον μόνο θάλασσα, αλλά και στεριά. Ένα κομμάτι γης στο βορειοανατολικό τμήμα της Μικράς Ασίας με περιορισμένες αλλά έφορες παιδινές εκτάσεις στα παράλια και μεγάλους ορεινούς όγκους στην ενδοχώρα. Η οροσειρά του Παριάδρη, που τέμνει κατά μήκος όλη την περιοχή του σε μια απόσταση 50 και 100 χιλιόμετρων από τις ακτές, διαχωρίζει τον Πόντο σε παράλιο και Μεσόγειο. Ο δεύτερος, μάλιστα, ο Μεσόγειος Πόντος, είναι πλούσιος σε μεταλλεύματα, όπως ξέρουμε. Οι λεγόμενες Ποντικές Άλπεις αποτελούν ένα τείχος κλίματος και επικοινωνίας μεταξύ των δύο μερών. Ειδικά παλαιότερα, αναφορικά με την επικοινωνία και τη συγκοινωνία, οι κύριες δίωδοι ανάμεσα στις ακτές και το εσωτερικό ήταν στο ύψος της Συνόπης και της Αμισού δυτικά και ανατολικά μέχρι την Τραπεζούντα. Στην περίπτωση μάλιστα της τελευταίας, το πέρασμα στην ενδοχώρα δεν εξασφάλιζε την επικοινωνία μόνο με τον Μεσόγειο Πόντο, αλλά με όλη την Ανατολή και περαιτέρω μέχρι την Περσία, την Ινδία και την Άπο Ανατολή, ο γνωστός δρόμος των Καραβανιών. Και βέβαια βλέπουμε... Αν δει κανείς, ή αν ρωτήσει κανείς ποια είναι τα όρια του ιστορικού Πόντου ή πού είναι το χωριό σου, αν ρωτήσεις κάποιον, σου πει αόριστα από τον Πόντο κατάγομαι, δεν θα μπορέσει να σου πει πού ακριβώς είναι ή ποια περιοχή ορίζεται. Ωστόσο, θα πρέπει να ξέρουμε, στους χάρτες βλέπουμε τη γεωμορφολογία, θα πρέπει να ξέρουμε το δυτικότερο άκρο του, πέρα από τη Συνόπη, ως το ανατολικότερο προς την περιοχή της Λαζικής, προς τη Ριζούντα, και μια παράλληλη γραμμή πάνω από την Σεβάστια που διατρέχει τον Μεσόγειο Πόντο. Όπως βλέπουμε εδώ τον χάρτη. Φυσικά, ωστόσο, περάσματα προς το εσωτερικό εξασφάλιζαν υπό προϋποθέσεις και οι όχθες και οι κοιλάδες των πολλών μικρών και μεγαλύτερων ποταμών που εκβάλλουν στη Μαύρη Θάλασσα, αυτών που συναντά κανείς ταξιδεύοντας κατά μήκος όλης της παράλιας ζώνης του Πόντου. Να σημειώσουμε εδώ ότι κανένας από τους ποταμούς δεν είναι πλωτός σε αντίθεση με τους αντίστοιχους της βόρειας πλευράς του Ευξήνου Πόντου και αυτό είχε βέβαια συνέπειες και στην οικονομία. Αυτές οι κάθετες δίωδοι ήταν τα κανάλια επικοινωνίας παραλίων και μεσόγειων πόλεων. Της Αμισού, η Σαμσούντος, με την Αμάσια, της Σινόης, της Κερασούντας, της Νεοκεσάριας και των Κωτιόρων με την Νικόπολη, σε Μπίν Καρακισάρ, της Τρίπολης και της Τραπεζούντας με την Αργυρούπολη, Γκυμιουσχανέ. Εύστοχα έχει σημειώσει ένας από τους σημαντικότερους μελετές της βυζαντινής ιστορίας του Πόντου, ο Μπράιερ, ότι υπήρχε ένας συνεχής διάλογος, μόνιμος διάλογος μεταξύ εσωτερικού και παραλίων. Αναφορικά με τα λιμάνια του Πόντου,
Επίσης, αξίζει να τονιστεί ότι τα περισσότερα από αυτά δεν ήταν καλά και φυσικά προστατευμένα, με εξαίρεση εκείνα της Συνόπης και της Συνόης, εικόνα που άλλαξε μόνο στα τέλη του 19ου και στις αρχές του 20ου αιώνα με τα έργα υποδομής που έγιναν κυρίως χάρη στην ευρωπαϊκή παρουσία και δραστηριοποίηση. Κατά συνέπεια, η έλλειψη μεγάλης παιδινής έκτασης οδήγησε τους Έλληνες του Πόντου στη θάλασσα για τη διεξαγωγή του διαμετακομιστικού εμπορίου τόσο μέσα στη Μαύρη Θάλασσα, εποχή απόλυτου ελέγχου της από την Οθωμανική Αυτοκρατορία, όσο και εκτός αυτής στη Μεσόγειο από τα τέλη του 18ου αιώνα και ύστερα. Σημαντικά λιμάνια του Πόντου ήταν εκείνα της Τραπεζούντας και της Σαμσούντας, καθώς και κάποια μικρότερα όπως Κερασούντας και Κωτιόρων. Δεν θα μιλήσουμε για την αρχαία ρωμαϊκή και βυζαντινή περίοδο, ιδιαίτερα την ύστερη βυζαντινή περίοδο, για την οποία ιδρύεται και ακμάζει η Αυτοκρατορία των Μεγαλοκομνηνών, μολονότι είναι μία από τις σημαντικότερες περιόδους της ιστορίας του Ποντιακού Ελληνισμού. Η κατάληψη της Αυτοκρατορίας των Κομνηνών, ουσιαστικά η κατάληψη των τελευταίων ελεύθερων πυρήνων, νησίδων, όπως η Συνόπη, της αποδυναμωμένης πια Αυτοκρατορίας και η παράδοση της εναπομείνασας ελεύθερης Τραπεζούντας μετά την πολυήμερη πολιορκία της από τον Μεχμέτ τον δεύτερο το 1461, αποτελεί τομή στη συνολική ιστορία του Ποντιακού Ελληνισμού. Η δημογραφία και η φυσιογνωμία της πρωτεύουσας του Πόντου αλλάζουν άρδιν. Εφαρμόζεται τότε η γνωστή δημογραφική μηχανική, το Σουργκιούν, πολιτική που εφήρμοσε η υψηλή πύλη πολλές φορές σε βάρος των χριστιανών σε όλες τις περιόδους της Οθωμανοκρατίας, ακόμα και στις αρχές του 20ου αιώνα. Η μηχανική των εθνοτήτων με μεταφορές Κυρκασίων, Κούρδων και άλλων νομαδικών φυλών σε συμπαγείς χριστιανικούς πληθυσμούς. Με εξαίρεση σύντομης διάρκειας περιόδους ανάκαμψης του χριστιανικού πληθυσμού και της οικονομίας της περιοχής, που οφειλόταν στην εύνοια σουλτάνων όπως του Σουλεϊμάν του Μεγαλοπρεπή, οι Ρωμιοί αντιμετώπισαν αφόρητες πιέσεις, εξισλαμισμούς και την τυραννική εξουσία των Ντερεμπέιδων, των παρχών που εκμεταλλεύτηκαν το σύστημα ενοικίασης των φόρων, εγκαθιδρύοντας ένα καθεστώς οικονομικής αφέμαξης και τρομοκρατίας που ήταν μάλιστα ανεξέλεγκτο το καθεστώς αυτό από την κεντρική εξουσία, ιδιαίτερα στον 17ο και 18ο αιώνα. Ήταν επιβεβλημένη συνεπώς η ανάγκη για διαφύλαξη της ορθόδοξης χριστιανικής πίστης και της ελληνικής γλώσσας που αποτελούσαν τα δύο βασικά συστατικά του γένους των Ρωμαίων, των Ρωμιών και της σταδιακής διαμόρφωσης αργότερα της ελληνικής εθνικής συνείδησης. Προσπάθεια που τελεσφόρησε ήδη από τα πρώτα χρόνια της Οθωμανικής κυριαρχίας, χάρη στους σπουδαίους λογίους, την Εκκλησία και τα σταυροπηγειακά μοναστήρια του Πόντου. Από τους πρώτους λογίους και τις επιστολές για ευαισθητοποίηση των Ευρωπαίων, βλέπουμε τον Καρδινάλιο Βυσαρίων, επικρίθηκε για την ενωτική του στάση στα θρησκευτικά πράγματα, αλλά ωστόσο το έργο του είναι πάρα πολύ σημαντικό, δυστυχώς όχι τόσο γνωστό στον ελλαδικό χώρο, ή στον πολύ κόσμο τουλάχιστον. Και βέβαια οι ιστορικές μονές και ο ρόλος τους, ο οποίος ευτυχώς έχει μελετηθεί σε βάθος και μελετάται και συνεχίζει να μελετάται. Η άλλοτε ακμαία Τραπεζούντα, που για τους Ευρωπαίους ήταν το σπουδαιότερο λιμάνι του Ευξήνου Πόντου, καθ' όλη τη διάρκεια της Αυτοκρατορίας των Κομνηνών και με τους Γενουάτες και τους Βενετούς να είναι αδιαφυσβήτητη κυρίαρχοι στη θάλασσα και στο εμπόριο μεταξύ 13ου και 17ου αιώνα, χρησιμοποιώντας την Τραπεζούντα ως διαμετακομιστικό κέντρο για τη μεταφορά των προϊόντων από και προς την Περσία και την Κίνα, παραχώρησε πλέον η Τραπεζούντα την πρωτοκαθεδρία της, τη θέση της, από το 1461 μέχρι και τα τέλη του 18ου αιώνα στην μεταλλοφόρα περιοχή της ενδοχώρας, στην Κιουμιουσχανέ, ελληνιστή Αργυρούπολη από τα μέσα του 19ου αιώνα, που αποτέλεσε τη σωστική κυβωτό του ελληνισμού, χάρη στην ασφάλεια και στα προνόμια που εξασφάλιζαν οι μεταλλουργοί από το Σουλτάνο για τη γνώση εξόρυξης του ορυκτού πλούτου του Πόντου. Μέσα βέβαια πάντα από μια επικίνδυνη βέβαια και ιδιαίτερα επίμοχθη εργασία. Βλέπουμε τους μεταλλορύχους, τα φυρμάνια, τις άδειες εκμετάλλευσης, τη διάχυσή τους μέσα στο μικρασιατικό χώρο στο 19ο αιώνα. Ταυτόχρονα, οι Έλληνες του Πόντου αρχίζουν να καταφεύγουν προς την Τσαρική Ρωσία, τόσο στη λεγόμενη Νέα Ρωσία, βόρεια πλευρά του Ευξήνου Πόντου, όσο και στη Νότια Ρωσία και τον Κάφκασο, βέβαια, ιδιαίτερα από τον 18ο αιώνα και εξής ιδιαίτερα στον 19ο αιώνα. Αξίζει ακόμη να σημειώσουμε ότι οι αριστοκρατικές οικογένειες από την Τραπεζούντα, που μεταφέρθηκαν στην πόλη από τον Σουλτάνο Μεχμέτ τον δεύτερο και αργότερα και νέες οικογένειες, εγκατεστημένες στη συνοικία του Φαναρίου από τις αρχές του 17ου αιώνα, άρχισαν να κυριαρχούν αποκτώντας
πλούτο από το διαμετακομιστικό εμπόριο δεδομένης της υποχώρησης της Βενετίας και της Γένοβας, όπως είπαμε, και κυρίως από τον τοκισμό. Χάρη στην υψηλή μόρφωση και τη γλωσσομάθειά τους, οι άρχοντες του γένους των Ρωμαίων, ο όρος φαναριώτες σημειωτέων χρησιμοποιήθηκε μεταγενέστερα για να τους προσδιορίσει, είχαν μολονότι ήταν χριστιανοί, ταχύτατη κοινωνική και πολιτική ανέλυξη μέσα στον 17ο αιώνα. Ανάμεσά τους, βέβαια, οι οικογένειες Μουρούζη, Καρατζάη, Ψηλάντη και άλλοι. Γνωρίζουμε όλοι την εθνοφελή δράση και προσφορά των Υψηλαντών με τον πρώτο, τον παππού τους, Αλέξανδρο, στις παρίστριες ηγεμονίες. Και να περάσουμε σύντομα στην παρακμή της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και το ενδιαφέρον των Ευρωπαίων. Ήδη από το δεύτερο μισό του 16ου και κυρίως το 17ο αιώνα, αρχικά οι μεγάλες δυνάμεις, με πρώτη τη Γαλλία και οι υπήκοοι τους που ζούσαν και δραστηριοποιούνταν οικονομικά μέσα στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, έχεραν των προνομίων που απέραιαν από τις δύο ομολογήσεις, τις μονομερείς δηλαδή προνομιακές συμφωνίες τους με την υψηλή πύλη. Εμπορική προστασία και διευκολύνσεις στη διεξαγωγή του εμπορίου, φορολογική ατέλεια, δικαστική προστασία και μη υπαγωγή των προνομίουχων χριστιανών υπηκόων τους στο Οθωμανικό δίκαιο, αλλά στη δικαιοδοσία του εκάστοτε προξένου τους. Από τις αρχές του 18ου αιώνα τα προνόμια αυτά ενισχύθηκαν ακόμη περισσότερο και τα ευρωπαϊκά κράτη που εξασφάλισαν παρόμοιες προνομιακές πράξεις πολλαπλασιάστηκαν. Η άλλοτε ισχυρή Οθωμανική Αυτοκρατορία αντιμετώπιζε πλέον πολλά σοβαρά προβλήματα, οικονομικά, διοικητικά, στρατιωτικά και άλλα, και επομένως όχι μόνο δεν μπορούσε να αναχαιτήσει το ολοένα αυξανόμενο κύρος των διομολογήσεων, αλλά αντίθετα της ήταν αναγκαία η ευρωπαϊκή παρουσία. Η Τραπεζούντα λοιπόν επανακτά την πρώτερη κυρίαρχη θέση της με την υπογραφή της συνθήκης του Κιτσού Καϊναρτζή, πτυχές του ανατολικού ζητήματος που δεν έχουμε το χρόνο να αναλύσουμε βέβαια, και άλλα θέματα θεωρητικά έκλεισαν, άλλα εξακολουθούν μέχρι και σήμερα να παραμένουν ανοιχτά. Η σπουδαία γεωγραφική θέση της Τραπεζούντας αφενός και το ενδιαφέρον των Ευρωπαίων αφετέρου για την περιοχή λειτουργήσαν ευνοϊκά μεταξύ τους και αμφίδρομα. Από τη μια, το λιμάνι της Τραπεζούντας που βρισκόταν στον δρόμο των καραβανιών αποτελούσε πόλο έλξης για τις μεγάλες δυνάμεις, και από την άλλη η πληθωρική παρουσία των Ευρωπαίων και η προσπάθειά τους να εξασφαλίσουν τον έλεγχο της περιοχής είχαν ως στόχο, αλλά και ως αποτέλεσμα, την άνευ προηγουμένου αύξηση του διαμετακομιστικού εμπορίου. Συνέβαλε σε αυτό και η χρήση του ατμού, τα ατμόπλια, τα οποία βρίσκονται μέσα στη Μαύρη Θάλασσα, αλλά και σε όλη τη Μεσόγειο φυσικά. Προϋπόθεση όμως για μια έντονη οικονομική και διπλωματική παρουσία των Ευρωπαίων αποτελούσε ο εξυγχρονισμός της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Ασκούσαν για το λόγο αυτό συνεχείς πιέσεις για μεταρρυθμίσεις. Έτσι εγκαινιάστηκε η περίοδος των μεταρρυθμίσεων, τα Ανζημάτ, αναδιοργάνωση, κατά την οποία παραχωρήθηκαν ισότητα και προνόμια στους Έλληνες και στους υπόλοιπους μη μουσουλμανικούς πληθυσμούς. Η αρχή έγινε με την δημοσίευση του νομοθετικού διατάγματος Χάτι Σερίφ του Γκιουλχανέ το 1839 και στη συνέχεια, παρά την απροθυμία των μουσουλμάνων, ο καταστατικός χάρτης του Χάτι Χουμαγιούν 1856, αντίδωρο του Σουλτάνου στη Μεγάλη Βρετανία και τη Γαλλία για την νίκη τους κατά των Ρώσων στον Κρημαϊκό πόλεμο και τη διατήρηση της ακεραιότητας της Αυτοκρατορίας, στη συνθήκη των Παρισίων του 1956, αποσαφήνισε το Χάτι Χουμαγιούν και ενίσχυσε όλα όσα είχαν προηγηθεί με το διάταγμα του Γκιουλχανέ. Τα ποικίλα προνόμια, αναγνώριση παλαιών προνομίων χριστιανών, αναθεώρηση κοσμικών προνομίων, κατάργηση κεφαλικού φόρου στους μη μουσουλμάνους, δυνατότητα φοιτησης στα ανώτατα ιδρύματα, δικαίωμα συμμετοχή στη διοίκηση κλπ. Βασισμένα στις δυτικές αντιλήψεις και τις αρχές των ανθρώπινων δικαιωμάτων, ωφέλησαν τα μέγιστα της χριστιανικές κοινότητες, όπως στην προκειμένη περίπτωση το ελληνικό στοιχείο Μιλέτ των Ρωμιών, της Αυτοκρατορίας, επομένως και της περιοχής του Πόντου. Μολονότι οι μεταρρυθμίσεις ήταν ως ένα βαθμό μια προσπάθεια της υψηλής πύλης από τη μια να ικανοποιήσει τα συμφέροντα των Ευρωπαίων, περιορίζοντας με αυτόν τον τρόπο την παρέμβασή τους, και από την άλλη να καλλιεργήσει στους υπηκόους έναν σε εισαγωγικά οθωμανικό πατριωτισμό, τελικά η ανάμειξη των Ευρωπαίων όχι μόνο δεν ανακόπηκε, αλλά και ενισχύθηκε γεωστρατηγικά και οικονομικά, εμπροκειμένου στον Πόντο. Βλέπουμε τα παιχνίδια της παρουσίας των Βρετανών που έχουν κυριαρχήσει στην Τραπεζούντα και γενικότερα στον Πόντο, έναντι των άλλων, και των Γάλλων και των άλλων Ευρωπαίων, παραγωνίζοντας τους Ρώσους, αναγκάζοντάς τους να περάσουν πιο πάνω από τον Κάφκασο για την Μέση Ανατολή και την Άπο Ανατολή, και βέβαια προκύπτουν όλα αυτά από τα αρχεία των Ευρωπαίων, τις προξενικές εκθέσεις κλπ. Επιπλέον, οι χριστιανοί υπήκοοι πολιτικοποιήθηκαν και ισχυροποιήθηκαν και ισχυροποίησαν την εθνική ιδεολογία τους, προκαλώντας σοβαρά ρήγματα στη συνοχή του
σε εισαγωγικά Οθωμανικού έθνους και τις αντιδράσεις των μουσουλμάνων, κυρίως των διοικητών των Μεσόγειων επαρχιών, που έτσι κι αλλιώς δήλωναν αντίθετοι σε κάθε μεταρρυθμιστική ενέργεια που ήταν απρόθυμοι να την εφαρμόσουν. Από το δεύτερο μισό του 19ου αιώνα και σε μεγάλο βαθμό χάρη στις μεταρρυθμίσεις και τους εθνικούς κανονισμούς του γένους των Ρωμαίων, όπως ήταν γνωστά τα συνταγματικά κείμενα των γενικών κανονισμών, οι Έλληνες της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας άρχισαν να αναπτύσσονται. Η ανομοιογενής μέχρι τότε εικόνα οργάνωσης και λειτουργίας των ελληνικών κοινοτήτων καθοριζόταν πλέον με σαφήνεια υπό την ηγεσία του Οικουμενικού Πατριαρχείου, του ανώτατου εκπροσώπου τους, του Μιλέτ Μπασί, του Οικουμενικού Πατριάρχη απέναντι στην πύλη. Ο ζωτικός εθνοθρησκευτικός χώρος των Ρωμιών αποκτούσε συγκεκριμένη δομή και παρήχε περιθώρια πνευματικής και οικονομικής ανάπτυξης. Η δομή αυτή εξασφάλιζε αφενός για την πύλη την ομαλή και αποτελεσματική λειτουργία και τον έλεγχο της κρατικής διοίκησης, αποτρέποντας όποια φυγόκεντρη τάση, και αφετέρου για το ελληνοορθόδοξο στοιχείο την συσπήρωση και την ειρηνική διαβίωση. Ιδιαίτερα στον Εύξηνο Πόντο δημιουργήθηκε μια σημαντική και δυναμικά αναπτυσσόμενη ελληνική αστική τάξη. Οργανώθηκε η εκπαίδευση, δημιουργήθηκαν πολιτιστικοί και φιλεκπαιδευτικοί σύλλογοι. Το 1880 δημιουργήθηκε ελληνικό τυπογραφείο στην Τραπεζούντα. Εκδόθηκαν περιοδικά, εφημερίδες. Ενώ ιδιαίτερα μετά το δεύτερο μισό του 19ου αιώνα, οι Έλληνες ήλεγχαν σχεδόν όλη την οικονομία του Ανατολικού Πόντου. Όλοι αυτοί οι κοινωνικοί, πνευματικοί και οικονομικοί παράγοντες θα παίξουν σημαντικό ρόλο στην ανάπτυξη και διατήρηση της εθνικής συνείδησης των Ελλήνων. Ενδεικτικά αναφέρουμε μόνο για την παιδεία, κατά τη διάρκεια, εδώ βλέπουμε τους εμπορικούς οίκους, τους τραπεζίτες κλπ. Ενδεικτικά για την παιδεία, κατά τη διάρκεια των μεταρρυθμίσεων με τα προνόμια που παραχώρησαν οι Οθωμανικές αρχές, η εκπαίδευση αρχίζει να οργανώνεται, τα σχολεία συνεχώς αυξάνονται σε αριθμό, οι μαθητές, οι δάσκαλοι. Τέλος, λίγα λόγια για τη σωματιακή οργάνωση, μια και ένα σωματείο, η Εύξηνος Λέσχη, γιορτάζει τα 50 χρόνια της. Η σωματιακή οργάνωση δεν ήταν άγνωστη στους Έλληνες του Πόντου, καθώς η σύσταση σωματώσεων αποτελούσε συνήθι τρόπο κοινοτικής οργάνωσης στους τόπους προέλευσής τους. Μέχρι και το πρώτο μισό του 19ου αιώνα η ίδρυση συλλόγων δεν ήταν τόσο διαδεδομένη πρακτική ούτε εντός της ελληνικής επικράτειας, ούτε στους χριστιανικούς πληθυσμούς της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Ωστόσο, στα τέλη της δεκαετίας του 1860 τα δεδομένα άλλαξαν, όπως είπαμε. Η σύσταση συσσωματώσεων, σύμφωνα με τα δυτικοευρωπαϊκά πρότυπα, έλαβε διαστάσεις φαινομένου. Οι τοπικοί σύλλογοι, διαβάζουμε στη βιβλιογραφία, εργάζονταν κυρίως μέσα στην κοινότητα και για την κοινότητα. Την ποιότητα και τις μορφές της προσφοράς των σωματείων αυτών καταδεικνύουν οι ενέργειες ενίσχυσης όχι μόνο των ομοεθνών αλλά και των αλλοεθνών, όπως των Αρμενίων, σε περιόδους διωγμών. Λόγου χάρη εκδήλωση αλληλεγγύης προς τους Αρμενίους της περιοχής όταν ξεκινούν οι διωγμοί ή η γενοκτονία τους, η συμμετοχή των πνευματικών ανθρώπων, των εμπόρων και του κλήρου, η συμμετοχή των νέων, ακόμη και μαθητών καθώς και γυναικών, μέριμνα ποντίων κυριών, και η προσπάθεια οικονομικής ανάπτυξης στον πρωτογενή και δευτερογενή τομέα. Ερχόμενοι στην Ελλάδα, μετά το 1922, οι Έλληνες του Πόντου συνέχισαν αυτή την παράδοση, δεν προέκυψε από το πουθενά, της συλλογικής οργάνωσης, προσαρμόζοντάς την στα νέα δεδομένα που δημιούργησε τότε η VAE, όπως θα αναλυθεί από τους επόμενους ομιλητές, εγκατάλειψη των πατρογονικών εδαφών και εγκατάστασή τους στον ελλαδικό χώρο. Η εικόνα της ευμάρειας και της ανάπτυξης στον Πόντο άλλαξε όμως μετά το κίνημα των Νεοτούρκων το 1908 και τη σταδιακή επικράτηση των εθνικιστών. Η παρουσία των Ευρωπαίων συμβάδισε αναγκαστικά με τις εξελίξεις τόσο στα εσωτερικά της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, όσο και με τις ισορροπίες δυνάμεων στην περίοδο πριν και κυρίως στη διάρκεια του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Οι πιέσεις σε βάρος του ελληνικού στοιχείου, εμπορικός αποκλεισμός, επιτάξεις και άλλα, ακόμη και πριν από την έναρξη του Μεγάλου Πολέμου. Και βέβαια όλα τα τραγικά γεγονότα που επακολούθησαν στην περίοδο 16-22-23 έπληξαν ανεπανόρθωτα όχι μόνο την οικονομία, αλλά και την ίδια την ύπαρξη του ελληνικού στοιχείου στην περιοχή του ιστορικού Πόντου. Ευχαριστώ.